Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars και θα πάρουμε Nano Drops. Ας παίξουμε με το Brawl Stars γιατί τώρα όλα Roblox παίζουμε με τη Μαρλένη. Και εδώ είμαστε, παίζουμε Genji και θέλω να πάω Prestige για να ανοίξουμε 3 Nano Drops. Οπότε πάμε να παίξουμε και μπορεί αυτό το βίντεο να πάμε το Genji είχε 600 κύπελα. Θέλω λίγο χρήματα. Πάμε να παίξουμε. Είναι με μότι Σένταρ και έτσι. Και εμένα είναι ένας άλλος Σένταρ. Θέλω να το σκοτώσουμε. Αλλά θέλω να σκοτώσουμε. Σκότωσε το ρίκο. Και χάσαμε. Δεν πειράζει. Πάμε. Έκανα βλοκή. Αλλά δεν πειράζει. Το μόνο είναι που θέλω να ανοίξουμε τα Nano Drops. Τα πάμε άλλα ωραία παλαβά. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Τι μπαμπα, τι μπαμπα, τι μπαμπα, τι μπαμπα. Και νικήσαμε το πρώτο Nano Drop και πάμε για τα άλλα δύο Nano Drops. Θα ανεβάσω και βιντεάκι που πάω προς τις δύο και άλλα πολλά βίντεο που πάω προς τις δύο. Έγινε ένα λάθος μάλλον. Δεν πειράζει, πάμε να το ανοίξουμε. Extra large. Έχουμε πετύχει κάτι καλό. Τίποτα. Πότε πάμε, στο επόμενο. Prestige 2. Τι κάνετε στο 2. Δεν πάω να το κάνω. Ωραία. Μικρό σετ και 3 legendary σημεία. Παραλία να αποτελήσει και δεν go. Ο Κορτέιλος έρχεται και θα είναι στην πορεία και είναι πλατό. Όσες πέθανε από το Κορτέιλος και το σκότωσα.
Θα πάρουμε το super. Oh shit. Ευτυχώς που έχω τον gadget, αλλιώς θα πέθανα. Ευτυχώς που έχω τον gadget, αλλιώς θα πέθανα. Κάνε πολύ damage ρε. Τόσο σέρτ. Μπράβο. Το καλό το καλικό. Και πάμε super. Δεν πειράζει, αλλά πήραμε το nano drop. Τι κλαίσουμε ρε, κλαίμε. Και πάμε για το τελευταίο γύρο. Όσο να πάω 600 κύπελα. Και πάμε. Έχουμε 3 παιδιά, καλά αυτό. Και κάτσε σχεδόν. Τελικά 4. Και να φέρω 2, 6. Θα περάσω εδώ γιατί. Είναι στο μπαταρία. Θέλω να θα κλείσω μόνος γιατί δεν έχω μπαταρία. Οπότε τα λέμε μετά με την μαγνή στο ράδιο. Δεν θα... Σκότωσε. Βλακία ήταν. Κάνω βλακία. Αλλά δεν πειράζει τις καίες ομάδα με την πανή. Την μπορεί να σκοτώσει τους πάντες. What the fuck? Και πάμε. Και πάμε. Όπα. Σκόρε. Ναι, έλα. Θα βγάλω πρώτη. Να πάω σε 600 κύπελα. Μη. Λίγο. Πάμε λίγο. Και ας ανοίξουμε τα τελευταία 2 drop. 3. Έξτρα large έπα. Και το τελευταίο nano drop. Like. Και τελείωσε. Πήραμε 601 κύπελα το Genji να πω. Πήρα ένα σκήνο σήμερα. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Like και subscribe φυσικά. Και στο κανάλι της Μαρλένας. Ανέβασα σήμερα